Ιστορίες για μικρά παιδιά. Βόλτα στο δάσος. Ο Πάνος με τη Δέσποινα στο δάσος βόλτα πάνε, να βρούνε μήλα κόκκινα και φύση να κοιτάνε. Στα δέντρα πάνω και λαϊδούν κοτσίφια και γαρδέλια και 8 βατράχια κολυμπούν στις λίμνης τα παρτέρια. Μυλιά μεγάλη συναντούν, κομψή και μυρωδάτη, πυκνόφιλη και λιγερή, με μήλα εν γεμάτη. Να κόψουν μήλα θέλουνε και σκαρφαλώνουν στη μιλιά. Γεμίζουν το καλάθι τους αγάπη, χρώμα και χαρά. Μετά παιχνίδι ξεκινά και τρέχουν πέρα δόθε. Ιδρώνουν και κουράζονται, μα κάθονται και τρώνε. Από ένα μήλο παίρνουνε, μπουκές το κατεβάζουν. Κουκούτσια μήλων μένουνε, με χώμα τα σκεπάζουν. Βροχή μουσκεύει τα κουκούτσια, βλαστοί γεννιούνται τρυφεροί. Μικρά κλαδάκια ξεπηδούνε, μεγάλοι γίνονται κορμί. Χρονιές περάσαν 4 κι η Δέσποινα και ο Πάνος μιλιές πολλές αντίκρισαν, βαδίζοντας το δάσος. Τέλος.